Μπορεί να μην είναι και εγώ το αυτό δεν με ενδιαφέρει. Όμως καταλάβω ότι όλοι μου ωραία, Όχι, εσύ είπα, όχι. Ιωάννα. Έτοιμες. Ναι, η Ιωάννα κοιτάει λίγο αλλού. Λίτσα, εγώ είπα να σου αυτή δεν της αρέσει. Λίτσα, μπράβο. Αυτή Λίτσα θα κάνει. Ιωάννα. Πρέπει να όχι, ποιο. Άλλο μου ήρθε, ωραία. Έλα, φύγα. Θα σου βάλω ένα κοπανάκι. Εγώ θα σου φάνε στα μαλλιά. Δύο τώρα. Και σκέφτομαι ότι είναι πραγματικά υπέροχος ο λόγος που εδώ, γιατί ένα τέτοιο μαγαζί συνάδει με την αρχή μιας ολοκαίριας ζωής, όπως ήθιστε στα ζευγάρια όταν ανεβαίνουν τις σκαλιά της εκκλησίας. Τώρα θα παρακολουθήσουμε μια επίδειξη μόδας με ηθικά. Κανονικά δεν πρέπει να φτάνουν στα παιδάκια. Αν το φίλο αυτό είναι. Ευχαριστώ. Ένα δυτικό της Λίνας Πινάτσι. Ένα χειροκρότημα μπορούμε να της δώσουμε. Έχουμε καμία ανήπατρη εδώ σήμερα. Να χειροκροτήσουν οι ανήπατρες λίγο, να ακούσω. Δεν έχω πολύ, όλοι παντρεμένοι. Καλώς είναι. Ένα χειροκρότημα. Πολύ ωραίο να αυτό. Είδες τώρα. Δύο φορές το κάνει. Σε ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ ωραία. Τι κάνετε κύριε μου?
Πάρα πολύ ωραίες κουμπινιέρες, πάρα πολύ ωραίες λαμπάδες, πέπανα. Αυτό είναι παράδειγμα. Λοιπόν, έρχεται η επόμενη νύχτη. Εδώ, το μικρό. Η Μαρία είναι αυτή. Γεια σου Μαρία. Γεια σου Μαρία. Να σας πω ότι η Μαρία ήταν Miss Young Crete πριν κάποια χρόνια. Μετά από αυτό είναι κάτι εξελίξει στη ζωή του. Αλλά παραμένει το ίδιο όλο. Εσύ έμεινες εδώ, Κύριε Κοκολάκη, είναι στη μόδα τα νησικά υπερπαραγωγή φέτος. Εδώ είναι. Να με. Ωραία νησικά, λέω. Πολύ ωραία. Γεωργιάκη, τα δικά σου. Φιλοξενούνται στο κατάστημα του καινούριου του κύριου Κοκολάκη. Είναι τα νησικά Ζολότα, τα Σπόσα Γκρουπ, τα Κωνσταντίνο, τα Μάκη Σωτέρο που είναι καταπληκτικά νησικά, η Βαβιόλα και τα Μονστερή. Άλλο ένα υπέροχο νησικό. Τώρα και τις δύο θα τις πάρεις. Δεν έχουμε άλλο θέμα. Λοιπόν, βλέπουμε νησικά εκεί. Και το κουστούμι του τύπου είναι Άντελο Πελγάνο. Γερούλα μου τι σου άρεσε. Μεγάλο τύχη θέλω να μου πείτε και Αντράνη βλέπω και Μάκη θέλω βλέπω και Νίκο Τάκη βλέπω. Να πούμε ότι έχετε και τα τρικοτίν και τα... και τα κιλαρός έχετε. Συγγνώμη λίγο, θα πάτε λίγο προς τα εκεί. Λίγο έτσι, ναι. Εκεί, όπα. Εντάξει. Όλα μπορεί ο άνθρωπος να τα αποκτήσει. Όλα. Ό,τι θέλει. Και πολύ όλα. Τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Αυτό το υπέροχο... Άσε από τον ερεκτό. Μισό λεπτάκι τώρα. Άκουσα και δεν θα βάλω. Ευχαριστώ στον κύριο. Thank you.